ομάδα σας. Ξέρω ότι είναι δύσκολος ο αγώνας που κάνετε και εσείς και εμείς και γενικά όσοι ασχολούνται με τα αντρικά τμήματα. Κουράγιο και υπομονή χρειάζεται. Τώρα για τον αγώνα, για μας είναι δύσκολος εξ αρχής, γιατί έχουμε στην ομάδα μας νέα παιδιά με ενθουσιασμό, αρκετές δυνατότητες. Αυτό μας φέρνει λίγο πίσω όσον αφορά τον τομέα της ψυχολογίας. Πιστεύω ότι εκεί κρέθηκε ο σημερινός αγώνας και είχαν άλλους. Θέλω να ευχηθώ καλή συνέχεια και στην ομάδα σας αλλά και στην ομάδα μας.